γνωριζόμαστε τα τελευταία 15 χρόνια, στα οποία ήταν όταν ενωθήκε το Cyprus College Grammar School και είμαστε τα τελευταία 15 χρόνια συμπαίκτες. Ο Μαρίνος ήταν ένας από τους καλύτερους παίκτες που έχουν περάσει από το άθλημα, ειδικά στη θέση του. Το χαρακτήριζε η ευστοχία στο σκοράρισμα και η πολλή αρτικότητα που είχε σαν παίκτης. Η καλύτερη στιγμή σαν συμπαίκτες για μένα ήταν το πρώτο πρωτάθλημα του Cyprus College του 2004, στο οποίο σπάσαμε την παντοκρατορία της ΠΕΚ και πανηγυρίστηκε με πολύ έντονο τρόπο και είναι κάτι το οποίο δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Στο Μαρίνο εύχομαι ό,τι καλύτερο στη συνέχεια και στη ζωή του στα προσωπικά του. Ο Μαρίνος πάντα θυμούμε δεν δέχεται να χάσει ούτε και στην προπόνηση ούτε σε οτιδήποτε κάναμε σαν ομάδα. Ακόμα και στο ποδόσφαιρο που παίζαμε εναντίον, πάντα ήθελε να είναι νικητής. Είναι ένα πράγμα που τον χαρακτήρισε που τα πρώτα χρόνια τον ήξερε. Τα τελευταία 15 χρόνια τουλάχιστον που βρισκόμαστε στην ίδια ομάδα, γνωριζόμαστε για πιο παγιά όταν αγωνιζόμαστε στις διαφορετικές ομάδες. Ο Μαρίνος για τους πιο παγιούς παίκτες του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου είναι ένας άνθρωπος που ουσιαστικά ξεκινήσαμε αυτή την πορεία σε αυτό την καινούργια ομάδα του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου μαζί. Ένας καταπληκτικός αθλητής, επαγγελματίας πάνω απ' όλα, συνεπής, υπόδειγμα για όλους εμάς, τους νεαρότερους. Καταπληκτικές στιγμές στο γήπεδο, καθώς και στην προσωπική μας ζωή αρκετές φορές, καθώς γίναμε φίλοι όλα αυτά τα χρόνια. Αυτό που θυμάμαι πέραν των ωραίων στιγμών στο γήπεδο, ήταν πάρα πολλές, είναι κάτι πιο προσωπικό, μια συγκατοίκηση που είχαμε σε ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα beach handball και ως νεαρότερος που είχε αναθέσει 6 μέρες που ήμασταν στη Γερμανία, θυμάμαι, να πλένω και τα δικά του ρούχα. Ευχές για τον Μαρίνο, εύχομαι ότι καλύτερο σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο. Εύχομαι σύντομα να το δούμε ξανά στα γήπεδα, ίσως από έναν άλλο πόστο, γιατί οι άνθρωποι σαν τον Μαρίνο χρειάζονται στο κυπριακό handball. Εύχομαι να σε δούμε σύντομα, Μαρίνο. Ήταν ένας άνθρωπος που ήταν η αιτία που ξεκίνησα στον αθλητισμό πριν πάρα πολλά χρόνια. Είναι ένας άνθρωπος το οποίο χαρακτηρίζει ο ήθος του. Σίγουρα ήταν ένα πρότυπο είδωλο για πολλούς της δουλειάς μου και για που ξεκίνησα με τον αθλητισμό. Τώρα θέμα αγωνιστικά και χαμηλικά θεωρώ ότι πρέπει να πω κάτι εγώ, γιατί νομίζω όλοι ξέρετε ποιος ήταν ο Μαρίνος στο γήπεδο, αλλά εκείνο που μπορώ να πω που το ξέρω πρώτος είναι ότι ήταν πάντα και είναι και νομίζω ότι θα είναι πάνω απ' όλα άνθρωπος και πραγματικά του εύχομαι να πάρει τον που του αξίζει και που εδώ και πέρα. Ξέρω ότι αγαπά πάρα πολλά το άθλημα και ελπίζω να παραμείνει στον χώρο, γιατί έχουμε πάρα πολύ να κερδίσουμε τον άνθρωπο όλοι μας. Και απλά το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι
σε προσωπικό επίπεδο ευχαριστώ για εκείνα που προσφέρει και με δημιουργήσε και σαν άνθρωπο και σαν αθλητή και απλά να ξανατονίσω ότι ήταν πρότυπο και είδωλο πολλών ανερχόμενων ταλέντων στον χώρο κυπριακού. Μαρίνος Πελαγιάς. Κατ' εμένα, όχι ένας από τους καλύτερους εξτρέμ, ο καλύτερος εξτρέμ που έχει περάσει από τα γήπεδα της Κύπρου. Ένας άνθρωπος πάνω απ' όλα με άλλη προσωπικότητα μέσα στο χαρτιμπόλ. Μας έχει βοηθήσει, είναι ένας άνθρωπος με μεγάλη αυτοεπιθύμηση και είναι ένας άνθρωπος που δεν το αρέσει να χάνει και αυτό μας το μετάλληται και σε εμάς και γι' αυτό και έχουμε γράψει σαν ομάδα μαζί με Μαρίνο Πελαγιά να γράψουμε ιστορία μέσα στο κυπριακό απλά και εγώ από την πλευρά μου και νομίζω από τους συμπαίκτες μου να ευχαριστήσουμε τον Μαρίνο Πελαγιά με τη μεγάλη προσφορά που έχει δώσει στο άθλημα μας και κατά εμένα είναι από τους λίγους παίκτες και τα ταλέντα που είχε η Κύπρος θα μπορούσε να πάει στο εξωτερικό να αγωνιστεί και να κάνει καριέρα ένας από αυτούς του λάδου Μαρίνος Πελαγιάς. Ευχαριστώ Μαρίνο, καλή συνέχεια στη ζωή σου, στην οικογένεια σου, μας ευχαριστώ. Εγώ με την μου να πω ότι ο Μαρίνο το θαύμαζα μέσα στο γήπεδο. Χαρακτηριστικά ήταν το πρώτο μου ταξίδι στην ώρα καλά τεράστια δημοτικού μου. Ήμουν και με τον Μαρίνο στην Ιταλία, στο Τέραμο. Ήταν η πρώτη χρονιά που κάναμε ομάδα ακαδημιών και μας πήγαινε η ομάδα στην Ιταλία για παιχνίδια, καινούργια ομάδα. Θυμάμαι τον Πελαγιά να παίζει μόνος του βασικά. Να βάζει καμιά δεκαετία και που ήταν οι άλλοι. Που τότε φαίνεται ότι εξηγόταν στο γήπεδο. Εντάξει, ξεκίνησε σαν ήττερα, στη συνέχεια πήγαινε στρέμματα, η αλήθεια ξεκότησε. Ήταν κάτι που λέγαν όλοι οι μικροί δεν θέλουν να το μοιάζουν. Επίσης, το πρώτο μου πρόθυμα εμένα το 7-8, μαζί με τον Μαρίον. Ήταν ένας άνθρωπος που πιάσαν το πρόθυμα στη σεζόν 7-8. Αγάπησε μια πολλά καλή σχέση στον χώρο με πολλούς ξένους. Εμείς τότε ήμασταν μικροί σε ηλικία. Ήταν ο Μαρίνος ο πιο μεγάλος μαζί με τον Χρήστο Χρυστοδούλου. Όμως πρωτάθλημα, άθλος. Αυτά από μένα. Νομίζω ο Μαρίνος σου εύχομαι τα καλύτερα. Το handball περιμένει από εσάς πάρα πολλά γιατί είσαι και προπονητής ώστε να μπορεί να επιστρέψεις αυτόν τον ρόλο σε κάποιο άλλο πόστο, ίσως σε κάποια εθνική ή ακόμα και στην ομάδα. Ο κύριος Μαρίνος ήταν προπονητής για 3-4 χρόνια. Πιστεύω ότι ήταν προπονητής αρκετά καλά σαν προπονητή, ήταν καλός άνθρωπος. Διδάξε όχι μόνο handball, αλλά και πράγματα που με βοήθησαν στη ζωή μου. Προσωπικά, εγώ το γνώρισα εκτός από συμπαιχτή, και ως προπονητή, και ως φίλον, και ως άνθρωπον έξω από το γήπεδο. Και για μένα προσφέραν πάρα πολλά όσο σε προσωπικό επίπεδο, αλλά και γενικά στον χώρο του αθλήματος. Και πιστεύω ότι ήταν από τους καλύτερους αθλητές και προτεργάτες για να πάει μπροστά το άθλημα. Ο κύριος Μαρίνος ήταν ο πρώτος μου προπονητής όταν ξεκίνησα το handball. Ήταν ένα παράδειγμα για όλους τους αθλητές σε μια ηλικία που σταμάτησε στα 39 του και είναι ένα είδωλο πολλών μικρών, πιστεύω, αθλητών. Τον Μαρίνο τον Πελαγιάν, εγώ τον ξέρω 23 χρόνια. Όταν ήρθα εγώ στην ομάδα, τότε ονομαζόταν Cyprus College, ο Μαρίνος ο Πελαγιάς ήταν ακόμα στην εθνική ομάδα. Ήμουν προπονητής του στην εθνική ομάδα. Στη συνέχεια υπήρξαμε συμπαίκτες στην ομάδα την αντρική του Cyprus College και το 2003
όταν ανάλαβα την ομάδα του Cyprus College ήμουν ο προπονητής του. Το Μαρίο τον Περαγιά, αυτό που το χαρακτηρίζει είναι ο επαγγελματισμός του. Αυτό που έκανε, ήθελε να το κάνει πάντα καλά. Ήθελε πάντα να κερδίζει με την καλή έννοια, ήθελε πάντα να κερδίζει. Και όταν έχανε η ομάδα και κατά τη γνώμη μας είχαμε αντικηθεί, ήταν πολύ στεναχωρημένος και δεν μπορούσε την αδικία. Η κορυφαία στιγμή που θυμούμε τον Μαρίδον έτσι έντονα ήταν το 2004 όταν κατακτήσαμε το πρώτο μας πρωτάθλημα και ήταν πολύ έντονα τα συναισθήματα των καιρών εκείνων, επειδή ήταν το πρώτο μας πρωτάθλημα μετά από τόσες προπονήσεις, τόσα χρόνια δουλειάς. Θα ήθελα να ευχηθώ στον Μαρίνο υγεία, τόσο στον ίδιο όσο και στην οικογένεια του, και αυτό που εύχομαι είναι σύντομα να το δούμε στα γήπεδα με μια άλλη ιδιότητα του προπονητή για να βοηθήσει και αυτός στον χώρο του αθλήματος που νομίζω ότι ο χώρος τον έχει ανάγκη.